Γιάννης ο Μπέης θα παίξει κιθάρα, ο Καβαλιαράτος, ο Κώστας ο Αρσένης, τα παιδιά από τη Φιλαρμονική. Σημερώνει και βραδιάζει πάντα στον ίδιο το σκοπό. Έρθε μου να πιω το ακριβότερο και το εγώ πληρώνω τα μάτια μ' αγαπώ. Έρθε μου να πιω το ακριβότερο και το εγώ πληρώνω τα μάτια μ' αγαπώ. Τα δάκρυα βροχή σίγουρα θα πάνε και φτάσαμε σε χίλιες στο χρώμα και εγώ στη φυλακή. Σίγουρα θα πάνε και φτάσαμε σε χίλιες στο χρώμα και εγώ στη φυλακή.